πλευρά του κορδόνια και του άρμαντε. Μα πες ρε Κατερίνα, γιατί είναι έτσι. Λοιπόν, εχθές πραγματικά, παιδιά, άλλη μια φορά το έκανα όταν ήταν οι εκλογές. Ρώτησα, λέω ρε παιδιά, εσείς εκεί μέσα στο Twitter, ποιος νομίζετε ότι έχει δίκιο, γιατί πραγματικά έχω την εντάξει, το αγόρι ο Ντάνος, πάρα πολλά νεύρα, Ελένη. Ναι. Ωραίο, σαν θέαμα, δεν μπορώ να πω. Μ' αρέσει που τα νευριάζει. Και εκεί που αρχίζει τα σκιαθήτικα, τρελαίνομαι, έτσι. Κούβει γράμματα, ναι. Ό,τι λέμε στην παραλία, τα λέμε και εδώ πέρα, ε. Γιάννη. Γιάννη. Μην πλησιάζει καθόλου. Ό,τι λέμε στην παραλία, τα λέμε και εδώ πέρα, ε. Τα νεύρα του κορδόνια. Όμως, κοίτα να δεις. Επειδή σαν χαρακτήρες και μόνο σε καμία σχέση στη σωματοδομή. Τον καταλαβαίνω επειδή είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικός και αφρίζει με τα παιχνίδια. Και πεινάει ο Δόλιος. Με τρελαίνει βέβαια αυτό που του κάνει ο Γιάννης ο Σπαλιάρας. Εντάξει. Ο οποίος βλέπει ότι πεινάνε, έχουν χάσει και ο Σπαλιάρας. Δεν πειράζει, εντάξει παιδιά, καλά παίξα το όμως. Ο οποίος Σπαλιάρας. Ναι. Ή που λέει, παίρνω πέναλτι την πονάει η μέση μου. Και στον πανηγυρισμό Ελένη κάνει ένα μπλονζόν. Και το βλέπει ο Αγγελόπουλος. Ο οποίος Σπαλιάρας, επειδή έχει υπάρξει και στις δύο ομάδες, έχει πιάσει ψυχολογία και από τους δύο και τους παίζει καταπληκτικά. Το σκεντάει, ναι. Την ώρα του παιχνιδιού, λοιπόν, κάνει ότι πονάει η μέση, του ζητάει πέναλτι να παίξει άλλος παίκτης με τον Αγγελόπουλο για να κερδίσει προφανώς. Γιατί δεν μπορεί να τον ανταγωνιστεί στον Αγγελόπουλο αν είσαι ο Σπαλιάρας. Και όταν τελειώνει πια το παιχνίδι και έχουν κερδίσει, αρχίζει και πανηγυρίζει τόσο έξαλλα. Πέφτουν από πάνω του άλλοι. Πιο πάνω άλλοι. Ναι. Και εκεί είναι που του Χρανιώτη, του Κοκκινάκη και του Αγγελόπουλου. Ο Κοκκινάκης. Πες γερμα. Κοκκινάκης αντέδρασε. Πόσο χάσανε χθες οι διάσημοι. 17. Ανεβήκαν μέχρι το 7 γιατί μέχρι εκεί το 6-1 τους έβλεπα. Ναι. Μετά χάθηκαν. Νομίζω, Ελένη, ότι αυτό που κάνανε με το Σπαλιάρα ήταν στρατηγική. Βγάλε το Σπαλιάρα έξω, δεν θα κέρδιζε ποτέ. Γιατί ήταν δύσκολο, έπρεπε να σκύβει, να σηκώνεται. Και είπαν... Παραδέχτηκε ο Μάριος. Για... Μπράβο, γι' αυτό και, και τον στήριξαν και οι συμπαίκτες του. Δηλαδή... Παιδιά, αλλά και πάλι δεν έχεις το δικαίωμα να το κάνεις. Βεβαίως και το έχεις. Δεν ήταν φάουλ. Και έχεις. Και βεβαίως πολύ ωραία σκέφτονται και σπάνε τα νεύρα. Γιατί όταν έχει γίνει αυτό ο χαμός, πλακώνονται όλοι. Εκείνο Σπαλιάρα σε λύσει μια γουλιά και κάνει. Σαν το παιδάκι. Ναι. Σαν το χλαμπάτσα τη Ελλάδος στα παιδιά. Που με τρελαίνει. Γιατί είναι στη γωνία και. Παιδιά, ηρεμήστε. Απλά δεν ξέρετε αν χάνετε. Ηρεμήστε λίγο. Και είναι σε φάση, είναι σε φάση σαν την Ασπατσίνα στο Fame Story. Δεν καταλαβαίνω την εκκρίση. Αυτό, αυτό. Πραγματικά του έχει κάνει έξαλλους. Ο Κοκκινάκης έχει μιλήσει τόσο πολύ, όσο δεν έχει μιλήσει στην προσωπική του ζωή, πιστεύω. Ούρλιαζε, δεν έχει μιλήσει ναι. στην κόρη του τόσο πολύ. Θες να το δούμε, λέει. Όλε αποκλειστικέ κλικάρετε με δική σα ευθύνη. Ούρλιαζε ο Κοκκινάκης και φώναζε γιατί. Να δούμε.